Παίζεται αυτή τη στιγμή ένα έργο του Φάμπιο Μάρα, ενός Ιταλού singgrafea che σκηνοθέτη, ο οποίος ζει στη Γαλλία βέβαια. Questa non è una cosa negativa, è una cosa positiva. Cioè lui è cresciuto. Σάντρα, παίρνουν μόνο όσους διαλέγουν. Να κάνετε παιδιά. Μαμά, περίμενε. Παντρευόμαστε σε 3 εβδομάδες. Άπιο, άλλο. Δεύτερο, άπιο. Ευχαριστούμε πολύ. Φάμπιο Μάρα.